Φραγκίσκο, καλησπέρα. Καλώς ήρθες στο Μόναχο. Κάποιες ερωτήσεις σχετικά με το αυριανό παιχνίδι. Ποια είναι η άποψή σου για την Bayern του Μονάχου και τι περιμένεις από το αυριανό παιχνίδι? Είναι μια πολύ σοβαρή και καλή ομάδα. Φάνηκε στην προηγούμενη αγωνιστική απέναντι στη Βαρσελόνα. Το θεωρούμε πολύ δύσκολο παιχνίδι και χρειάζεται να προσπαθήσουμε για να είμαστε συγκεντρωμένοι 40 λεπτά. Δεν θα είναι εύκολο παιχνίδι για μας, αλλά θέλουμε την νίκη οπωσδήποτε. Ερχόμαστε να πάρουμε την νίκη. Κάτι το οποίο θα μας είναι πολύ χρήσιμο για τη συνέχεια. Ο Παναθηναϊκός είναι αδιαφυσβήτητα η κορυφαία ομάδα της Ευρώπης την τελευταία 15 ετία και γι' αυτό ουσιαστικά καταδικασμένος να πρωταγωνιστεί. Πιστεύεις ότι αυτός ο νέος Παναθηναϊκός με τη νεανική ομάδα μπορεί να περάσει από αυτόν τον δύσκολο όμιλο και να διακριθεί στη EuroLeague? Θα προσπαθήσει. Είναι μια καινούργια προσπάθεια που γίνεται με πολλά νέα παιδιά. Πράγμα το οποίο έπρεπε να γίνει, να επενδύουμε στο μέλλον. Αλλά παράλληλα είμαστε καταδικασμένοι, όπως είπες, να πρωταγωνιστούμε σε Ελλάδα και Ευρώπη. Αυτό θα προσπαθήσουμε να κάνουμε και φέτος και θα δώσουμε τον καλύτερό μας σε αυτό. Η άποψή σου για τον καινούριο προπονητή του Παναθηναϊκού, τον Ντούσκο Ιωάνοβιτς? Όλοι ξέρουν την πορεία που έχει κάνει στην Ευρώπη, τις ομάδες που είχε που τις χαρακτήριζε δυναμικότητα, μαχητικότητα και σκληρή άμυνα και πιστεύω προσπαθεί να περάσει τη δικιά του ταυτότητα στην καινούργια ομάδα του Παναθηναϊκού. Και από τους νέους παίκτες του Παναθηναϊκού, ποιον ξεχωρίζεις ως το μεγαλύτερο ταλέντο? Δεν μπορώ να ξεχωρίσω κάποιον, όλα είναι παιδιά με μεγάλο ταλέντο, μεγάλη δίψα για μπάσκετ. Είναι επένδυση για τον Παναθηναϊκό και ολόκληρο το ελληνικό μπάσκετ και ελπίζω να καταφέρουμε να τους δούμε όλους στην πρώτη γραμμή.